Τι ήθελα να σου πω. Τι. Εσύ γιατί ενδιαφέρεσαι? Καταρχήν πώς σε λέμε? Βαγγέλη. Από πού είσαι, Βαγγέλη? Από Καβάλα. Εσύ γιατί ενδιαφέρεσαι? Για πες μου. Εγώ θα σου πω, εσύ θα μου πεις ρε φίλε. Εγώ έχω και κοπέλα και κάνουμε και παιχνίδια. Παιχνίδια δηλαδή όταν λες. Να είναι και ζευγάρι, να είναι και άντρας. Όταν λες ζευγάρι και άντρα, τι εννοείς αδερφέ? Αν θα έρθει μόνος του άντρας, θα κάνει και κάποιες παρακολουθήσεις. Μάλιστα. Κατάλαβα. Μόνο αυτό ενδιαφέρεσαι? Εσύ τι ενδιαφέρεσαι? Εγώ ενδιαφέρομαι να πηδάω τις γυναίκες. Ναι, αλλά κοίταξε να δεις. Αυτή τη δουλειά μπορώ να την κάνω κι εγώ. Το ξέρω. Εσύ που ήξερες ότι εγώ έχω γυναίκα? Τώρα δεν το είπες. Ότι είσαι ζευγάρι. Ναι, σε σένα, αλλά πιο μπροστά που ήξερες εσύ όταν πήρες εμένα? Τώρα το είπες. Μόνος ότι είσαι ζευγάρι. Ναι, πριν όμως από αυτό, με πήρες εσύ πιο μπροστά από αυτό και ρωτάω, εσύ που ήξερες ότι εγώ είμαι ζευγάρι? Δεν το είπα αδερφέ, έτσι στην τύχη νόμιζα. Υπόθεσε ότι θα έχεις σχέση, ξέρω εγώ. Πόσο χρόνο είσαι? Για πόσο με κάνεις? Πού να ξέρω εγώ? Απ' τη φωνή και μόνο για πόσο με κάνεις? Μπορεί να είσαι και 20, μπορεί να είσαι και 30 και 40. 38 στα 39 είμαι. Παντρεμένος, λέπορες ή είσαι? Χωρισμένος. Μάλιστα. Και τώρα τι θέλεις αυτή τη στιγμή? Μια γκόμενα για να γαμίσουμε. Δεν έχεις? Τι? Δεν έχεις? Δεν έχω, όχι. Για να μιλήσουμε πιο κάτω, θέλεις να με πάρεις με το νούμερό σου και τότε... Το νούμερό μου... Όχι μια απόκρυψη. Από το σταθερό σε παίρνω. Το σταθερό έτσι είναι και κινητό δεν έχω. Μου το έχει σπάσει η πρώην μου. Λοιπόν, άκουσα να σου πω κάτι. Τώρα αυτή τη στιγμή είμαι μόνος. Τι θέλεις, πες μου? Ψάχνω μια... Τι? Αυτή τη στιγμή είμαι μόνος. Σ' ακούω, πες μου τι θέλεις. Ψάχνω μια γκόμενα να περάσουμε καλά. Καλό θα ήταν, όμως εγώ θα σε έδινα γκόμενα και ήθελα να σε χαϊδεύω εσένα. Τι λες ρε μάλακα, χαϊδεύσεις εσύ εμένα? Τότε γιατί ρε φίλε να σε φωνάξω? Δεν πας καλά ρε μαλάκα. Μαλακίζεσαι τόση ώρα. Εμένα θα χαϊδεύσεις εσύ εμένα? Μισό λεπτό, σε πήρα εγώ τηλέφωνο, εσύ με πήρες? Εγώ σε πήρα τηλέφωνο καταρχήν πρώτον για να βρούμε καμιά γκόμενα να κάνουμε κάνα παιχνίδι. Όχι να χαϊδεύει ο ένας τον άλλον. Μισό λεπτό ρε εσύ. Εγώ μισό λεπτό με ήξερες? Όχι, γιατί εσύ με ήξερες? Εγώ σε πήρα τηλέφωνο. Όχι. Λοιπόν, γιατί τσατίζεσαι? Εντάξει ρε αδερφέ, εντάξει, δεν ενδιαφέρομαι, οκ. Θα σου πω κάτι ρε εσύ. Έδειξε ένα τηλέφωνο με απόκρυψη. Το σταθερό αφού σου είπα είναι έτσι. Λοιπόν, άκουσα να σου πω κάτι. Για πες. Το τηλέφωνο πού το βρήκες? Στην υπηρεσία, find and date. Πότε το πήρες το τηλέφωνο μου? Από ένα φίλο. Ποιος είναι ο φίλος? Δημήτρη. Από πού είναι? Γεωργία. Γεωργία. Ναι. Και εσύ Γεωργιανός είσαι? Ναι. Μάλιστα. Ο Δημήτρης από πού είναι? Τώρα το είπα, Γεωργία.
Γεωργία. Στη Γεωργία μένει. Στη Γεωργία Κατάγετα, που εκεί μένει, ναι. Πού μένει τώρα αυτός ο Δημήτρης? Στη Δράμα. Κοίταξε να δεις, να σου πω κάτι. Ό,τι θες. Μπορώ να μιλήσω μαζί σου και για γκόμενες και ό,τι θέλεις. Αλλά πες μου, ήσουν παντρεμένος? Ναι. Με Γεωργιανή? Ναι. Με Γεωργιανή ήσουνε? Ναι. Καλή? Ναι. Έκανε καλά. Τι? Έκανε καλά γαμίσια. Ω. Σε ρωτώ, μ' ακούς? Σ' ακούω, ναι. Έκανε καλά γαμίσια. Ναι, έκανε. Αλλά μου την έδωσε άσχημα και πήγε με τον πρώην της και χωρίσαμε. Πήγαινε και με τον πρώην. Ναι. Δηλαδή, εσύ ήσουν παντρεμένος για... Εγώ είπα παντρεμένος ήμουν, αδερφέ. με αυτή. Όχι με την γειτόνισσα. Καλά, ήταν παντρεμένη μαζί σου και πήγαινε και με τον πρώην. Ναι. Την έπιασα μια μέρα στα πράσα, πήγα να ξέχασα τα κλειδιά από τα αμάξι πάνω στο σπίτι για να φύγω και πήγα, ξεκλείδωσα την πόρτα και άκουγα άου. Έτσι την έπιασα. Κάθισες στην είδες που γαμιότανε γιατί έφυγες. Την πάτησα δυο σφαλιάρες και τον άλλον του σκότωσα και έφυγα. Τον έδειρες τον άλλον. Στο νοσοκομείο τον έστειλα. Το μαύρισα στο ξύλο, του σπάσα χέρια, πόδια, κεφάλι και έφυγα. Μάλιστα. Πόσο χρόνο ήταν αυτή? 27, στα 28. Ήταν. Θεός χωρέστη. Δεν πειράζει. Τώρα που μιλάμε, στο νοσοκομείο είναι. Εσύ με άλλον στη γραμμή μίλησες? Όχι. Τώρα έκανα εγγραφή. Μάλιστα. Έκανες τη ζωή σου τολμηρά πράγματα. Όταν λες τολμηρά, τι εννοείς? Να πάτε βιωάτες με μια γυναίκα. Παρτούζα. Ναι. Ναι. Εσύ με ποιον, με ποια γυναίκα? Τη γειτόνισσα. Τη γειτόνισσα. Τι Ναι. ήταν αυτή? Μια μουνάρα γειτόνισσα είχα εκεί. Έβγαινε κάθε μέρα στο μπαλκόνι με τα φυσιά απ' έξω, με το μουνί απ' έξω και με κοιτούσε και μου κλείνε το μάτι. Και τελικά με ποιον πήγες? Με τον ξάραφό μου. Άρχισε, με τη γυναίκα σου έκανες πράγματα. Όχι. Δηλαδή? Να πας με έναν άλλο φίλο σου. Όχι. Ήθελες? Δεν σ' άκουσα. Ήθελες? Ναι. Ήθελες να πας με κάποιον μαζί της? Όχι. Τώρα και όμως θα είπες ναι, τώρα γιατί είπες όχι? Δεν ήθελα, το ξανασκέφτηκα. Και ήθελα και δεν ήθελα. Έκανε καλό γαμίσι. Ναι, αλλά Θεός χωρέστη. Τι? Ναι, αλλά Θεός χωρέστη. Εσύ είπες την χτύπησες, δεν τη σκότωσες. Και χτύπησα. Και γιατί θες φορές την ιστοπηρία στο νοσοκομείο? Στο νοσοκομείο είναι. Δεν είναι ωραίο πράγμα τώρα να χτυπήσεις μια γυναίκα.
Στο νοσοκομείο είναι έγκυος από τον άλλον. Μάλιστα. Εσύ είχες παιδιά μαζί της. Δίδυμα είχε. Εσύ είχες παιδιά μαζί της, λέω. Ένα μπάσταρδο. Γιατί μπάσταρδο? Ήταν του πρώην. Μάλιστα. Τώρα ποιος είναι εκεί πέρα, εγώ και άλλα άτομα. Ο σκύλος μου είναι, μαλακίζεται. Μήπως το κάνεις αυτό εσύ? Όχι, ο σκύλος μου είναι, αδερφέ. Λέω μήπως τραβάς μαλακία εσύ. Όχι ρε, εγώ στο μπαλκόνι είμαι και ο σκύλος μου δίπλα είναι και μαλακίζεται, μπαίνει μέσα στο σπίτι, κάνει μαλακίες. Γι' αυτό. Α, εσύ τραβάς μαλακία. Κάθε μέρα. Ναι. Ναι. Γιατί? Για να ξεχάσω το δικό της. Να ξεχάσεις Το δικό της. ποιο δικό της? Το μουνί της ρε μαλάκα. Γιατί βρίζεις? Γιατί δεν μπορώ να τελειώσω τόση ώρα. Γι' αυτό. Γιατί δεν μπορείς? Γιατί έχω εγώ το σκύλο που έρχεται και μου γλύφει το πόδι. Γιατί θέλεις? Στο τέλος θα γαμίσω το σκύλο. Τώρα με ποιος είναι δίπλα σου? Ο σκύλος μου είναι δίπλα μου. Αφού μιλούσε ανθρώπινα. Ο κόσμος περνάει από κάτω. Εγώ μόνο είμαι τέτοιος, είμαι στο ισόγειο και ο κόσμος περνάει στην αυλή. Α, μπορείς να γαμίσεις και το σκύλο. Οχο. Και τη σκύλα, άμα έχω και σκύλα μπορώ να γαμίσω. Άμα το γαμίσεις το σκύλο και σε απόϊσω, θα σου δώσω και την κόμενα. Ναι, φίλε. Δεν κατάλαβα. Ακούς? Όχι, δεν σ' άκουσα καλά, έχει κάνει λίγο παράστατο. Λέω, αν ακούσω να γαμάσεις το σκύλο, θα σου δώσω κόμενα. Εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, θες τίποτα άλλο? Μη κλείσεις λοιπόν, τώρα μόλις βγήκε η γειτόνισσα με τα βυζιά απ' έξω. Μ' ακούς? Ακούω. Τώρα μόλις βγήκε η γειτόνισσα με τα βυζιά απ' έξω. Και Και τρελάθηκα. πάρε το σκύλο μέσα και πήδησε τον. Καλά. Καλώς. Θέλεις τίποτα? Όχι. Εντάξει. Λοιπόν, Πόσο μεγάλο τον έχεις? αρκετά. Πόσο? Μεγάλο πολύ. Πόσο, όταν λες πολύ, πόσους πόντους? Πάνω από 20. Ψέματα λες τώρα. Στο λόγο μου. Ψέματα λες τώρα. Άμα είχες φωτογραφία θα σε έστελνα να τον δεις. Άμα είχα φωτογραφία, Αν δέχεσαι φωτογραφία θα στον έστελνα να το δεις. δέχομαι. Εσύ τι θα με στείλεις? Τη γειτόνισσα γυμνή. Ναι. Στείλ το πρώτα και θα σου στείλω. Όχι σε αυτό το τηλέφωνο μου, σ' αλλού. Ακούς, εγώ ρε φίλε την έχω 42 πόντους, αλλά πρόσεχε μην την πατήσεις. Άκουσα με να σου πω κάτι. Τόση ώρα προσπαθώ να δω τι θέλεις από μένα. Για πες μου τώρα, τι γυρεύεις?
Για ξαναπες Με το λίγο. ακούς? Ξαναπες το λίγο, δεν άκουσα. Προσπαθώ γιατί πήρες τηλέφωνο. Ναι. Για Γιατί, γκόμενα γιατί πήρα πήρες? τηλέφωνο. Να σου πω κάτι. Ήξερες ότι αυτό το τηλέφωνο ανήκει σε άντρα. Γιατί? Εγώ το τηλέφωνο αυτό ήξερα ότι ανήκει σε γκόμενα. Και όταν μ' άκουσες γιατί δεν το κλείσες? Γιατί να το κλείσω. Αγενής Γιατί δεν είμαι. Λοιπόν, πες μου τώρα τι θέλεις να τελειώνουμε. Μ' ακούς? Ναι, ναι, ακούω. Πες μου τι θέλεις για να κλείσω. Τίποτα, άσου, κλείσει. Άκουσα να σου πω κάτι. Λάθος πόρτα χτύπησες. Πειράζει. Εσύ να είσαι καλά. Και εσύ να είσαι καλά και να περνάς καλά. Ναι, ευχαριστώ, να είσαι καλά. Κοίτα, να σου πω κάτι. Πες μου. Όταν αν ήξερες θα ήξερες ότι είμαι πολύ ρεβέτης και πολύ καλό παιδί. Αλλά να μιλάω με έναν άνθρωπο που δεν ξέρω και δεν ξέρω τι θέλει. Είναι λίγο χαζό. Να ήξερα τι ήθελες, θα έλεγα ναι, αυτό μπορώ να το κάνω. Ναι, αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Κατάλαβα. Παίρνεις ένα τηλέφωνο γεμάτο γρίφους. Δεν έχω κινητό γιατί μου το έσπασε η γυναίκα μου. Κατά τα άλλα μου λες μπορώ να σου στείλω φωτογραφία. Πώς θα σε στείλω φωτογραφία, στο σταθερό? Λοιπόν, Μέσω email δεν μπορείς. μετά μου λες ας πούμε. Μέσω email δεν μπορείς. Όχι, όχι. Μετά μου λες το ότι κοίταξε να δεις, βγήκε η γκόμενα από απέναντι γυμνή και ξαναβγήκε γυμνή και με έκλεισε το μάτι και έτσι και αυτό. Να σου πω κάτι. Τη μια με λες ότι είσαι σε ισόγειο και μου λες ότι περνάει ο δρόμος και περνάνε κόσμος και την ίδια ώρα μου λες βγαίνει η γκόμενα γυμνή. Δηλαδή αυτή δεν λογαριάζει τον κόσμο που είναι έξω από το δωμάτιό της, έξω από το σπίτι της. Όχι, κάθε μέρα έτσι κάνει. Άκουσα με. Αν έκανε έτσι και αφού λες ότι είναι μουλάρα, Σε κολόμπαρο δεν θα δουλεύει. έπαιρνες. Τι είναι? Σε κολόμπαρο δουλεύει. Δεν θα, άμα ήταν έτσι, γιατί δεν πήγα μας, ας πούμε, και να παίρνεις το τηλέφωνο στη γραμμή. Για να περάσει η ώρα μου. Για να περάσει η ώρα σου, πρέπει με αυτό που θα μιλήσεις, να τον μιλήσεις όμορφα και του πεις, κοίταξε να δεις, θέλω να μιλήσω για αυτό το πράγμα. Και ο άλλος να σε εμπιστευτεί και να μιλήσεις. Το να μιλάς με αυτόν τον τρόπο και ο άλλος σου λέει τώρα που πέσαμε. Ναι, εντάξει, έγινε. Κατάλαβες? Ναι. Παίρνεις τηλέφωνο σε μένα, δεν με ξέρεις. Πες μου, κοίταξε να δεις, βρήκα το τηλέφωνο εκεί, μια μου λες το βρήκα στη γραμμή. Την άλλη μου είπες ότι μου το έδωσε ένας φίλος μου Δημήτρης. Ποιος είναι αυτός ο Δημήτρης? Από τη Δράμα. Εγώ δεν έχω μιλήσει. Από τη Δράμα μου είπες. Ναι, από τη Γεωργία, αλλά με έχει Δράμα. Ναι, εντάξει, άστο, άμα είναι γάμισε το, κλείσει. Κλείσε ρε φίλε, εσύ πήρε τηλέφωνο. Καλά. Για βάλτε.